Γεια σας. Στη γιόγκα μιλάμε για την αναπνοή από τη μύτη και έχουμε εξωστρακίσει έξω από τη γιόγκα την αναπνοή από το στόμα. Και αυτό έχει συμβεί πάρα πολλά χρόνια τώρα. Έτσι, το breathwork και η σωματική ψυχοθεραπεία έρχεται να βάλει πάλι την αναπνοή από το στόμα στη θέση που της αρμόζει. Έτσι, τόσο η αναπνοή από το στόμα, όσο και η αναπνοή από τη μύτη είναι εξίσου απαραίτητες. Ένας δρομέας όταν τρέχει πολλά χιλιόμετρα αναπνέει από το στόμα. Ένας κολυμβητής αναπνέει από το στόμα. Κάποιος που κάνει βάρη αναπνέει από το στόμα. Έτσι η αναπνοή από το στόμα έχει πάρα πολλά ωφέλη, όπως είναι η πρόσληψη πολύ οξυγόνου συγκριτικά με τη μύτη, μετά ότι δροσίζεται ο οργανισμός, μετά ότι μπορούμε να έρθουμε σε μια τροποποιημένη κατάσταση συνείδησης και το πιο σημαντικό, ότι μπορούμε να έρθουμε σε επαφή με τα ένστικτα και τα συναισθήματά μας. Θα μιλήσουμε και γι' αυτό σε επόμενα βίντεο. Να είστε καλά.